Πραγματικά ήταν ένα όνειρο το οποίο έγινε πραγματικότητα. Η χαρά είναι απερίγραπτη, είναι διπλή χαρά, γιατί εκτός από αθλήτριά μου που την προπονώ είναι και κόρη μου. Τα συναισθήματα δεν περιγράφουν, δεν ξέρω, δεν το έχω συνειδητοποιήσει ακόμη, δεν μπορώ να το καταλάβω. Αλλά τα συναισθήματα είναι τρομερά. Όταν έτρεξε πάνω σας μετά την κατάσταση του χρυσού μεταλλίου, είπατε τίποτα ή απλώς αγκαλιαστήκατε? Της φώναξα, αστέρι μου. Ήταν η πιο γλυκιά στιγμή της ζωής μου. Και τη στιγμή που πήγατε πλέον, αποσυρθήκατε για λίγο στα αποδυτήρια για να παίξει στον τελικό και είχατε ήδη κατακτήσει το σημαίνο μετάλλιο, της είπατε κάτι ειδικό ώστε να παίξει δυνατά για το χρυσό ή... Όχι, απλά της είπα να παίξει ελεύθερα, ούτως ή άλλως και στη χειρότερη περίπτωση, δηλαδή το ασημένιο μετάλλιο ήταν μια φοβερή επιτυχία μετά και από το χάλκινο μετάλλιο που είχε πάρει, οπότε δεν πιέστηκε καθόλου για το χρυσό, πήγε πολύ χαλάρη. Τώρα όσον αφορά στο κομμάτι εκεί που η Γερμανίδα ισοφάρισε, ποιες ήταν οι σκέψεις? Γιατί έχασε αρκετά match ball η Άννα, αν το πούμε έτσι, και την πλησίασε. Αγχωθήκατε σε εκείνο το σημείο? Στο 6-0 πίστεψε ότι θα κερδίσει, γιατί και με ισοπαλία με ένα βαθμό κέρδιζε η Άννα. Είχε 4 παιχνίδια να κάνει επιπλέον για να κερδίσει. Όταν έγινε το 6-6 εκεί σφίχτηκα λίγο. Εντάξει, το πίστευα πάλι ότι κάποια στιγμή θα το γυρίσει, θα κάνει ένα καλό παιχνίδι, αλλά το φοβήθηκα. Εκεί έβαλα και το κεφάλι κάτω, έσκυψα, δεν ήθελα, δεν μπορούσα να δω τις σφαίρες που έριχνε το αποτέλεσμα. Έβαλα το κεφάλι και ήθελα να ακούσω μόνο τις ελληνικές φωνές. Και όταν άκουσα τρελάθηκα.